Γεια σας παιδιά, Game Champs TV εδώ και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Duo v Squads με τον Best Player. Γεια σας παιδιά. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ένα γουινάκι και πρωτού ξεκινήσει το βίντεο να κάνετε όλοι ένα like, ένα subscribe για να φτάσουμε τους 100 subscribers, γιατί θα υπάρχει ένα special βίντεο στους 100 subscribers. Και αυτά, πάμε στο βίντεο. Πάτε εδώ πέρα από το βίντεο. Ωπα, Ranger. Έχω ένα άτομο από κάτω μου. Έχω shotgun. Ω, πέθανα κατευθείαν. Πολύ καλά που είπα αυτομάτως. Ωραία, εγώ θα πέσω λίγο πιο μακριά. Όχι πολύ μακριά, αλλά σε ένα Να σπάνω. Αλλά δεν έρχονται ακόμα. Φτάνω. Όχι, δεν φτάνω. Δεν έφτασες, Ωραία, φίλε. Έχει πολλά άτομα εδώ. Αν πεθάνεις πάλι ή το αντίστοιχο εγώ, φεύγουμε. Ωραίο. Αλλά εμένα έτσι. Θα βρω εκεί. Έχω 5 άτομα τριγύρω μου, αλλά έχω καμπερωθεί ζωούλα. Καμπερωθεί τη ζωούλα μου. Άρα πρέπει να βρω ένα medic. Α, bandits. Εντάξει, αυτά καλά είναι. Αυτό να είμαστε έτσι. Πρέπει να φύγεις κάπως από εκεί, γιατί ισχύει ότι έχεις πολλά άτομα, να σου δώσω heals και τέτοια. Έχουν κάνει παντού shockwave εκτός από το μέρος που είμαι. Θα έρθω σε σένα, ναι. Θα έρθω σε σένα με τα shockwave, θα έρθω εγώ. Το ammo box, εντάξει, για αρχή του παιχνιδιού καλό λίγο. Εγώ 2 γκρι όπλα έχω και ένα όνειρο. Λοιπόν, έρχομαι σε σένα. Όχι, έφυγα εγώ. Ναι, είμαι εδώ, είμαι εδώ. Όχι. Είμαι από πάνω. Με βλέπω. Με βαράνε, με βαράνε. Ω, έφαγα έμπορ. Και μου την μπαίνω. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται τώρα. Μέσα άτομα είναι το Όχι, είναι σε μένα ένας. Έφυγε ένας. Ας που ήταν σε μένα. Νόκ ένας. Βρήκα και εγώ shockwave. Τέλεια. Μπήκα στο κτίριο μέσα. Άρα τώρα είμαι κάπως... Αλλή, δεν μπορώ να ξέρω. Μη μου το κάνει το βάδι, φίλε. Ας μου κάνει κόμπο. Ναι, είδε ρε. Είναι fight. Να πάω για το clean-up. Δεν ξέρω αν μπορείς. Έρχομαι μαζί σου. Να τους εμένα είναι. 11 white είναι. 30 white. Αυτόν τον έφαγα και πριν και τον έκανα revive μάλλον. Πες μέσα. Πού είναι ρε. Τον έχασα. Δεν. Το σκοτώσα εγώ, ήταν κάτω. Ο Δίας. Έχει και το skin του Δία. Την προηγούμενη σεζόν. Πάμε. Οκ, ναι. Και βρήκα Jax Plus, αν θέλεις έρχεσαι κάτω. Είμαι full εγώ. Εντάξει, γιατί έτσι. Θα τα βάλω μόνος μου. Ναι, βάλτε. Να το. Είναι κι άλλος μέσα στο κτίριο. Το μπουσάρο με έχει φάει 60 white γι' αυτό. Εσύ ξέρεις. Dead. Ωραίος. Έχεις κι άλλον εδώ. Έρχομαι. Ήρθα. 100. Με το snipe. Είναι πολύ. Ένας έφαγε πολύ. Πήγα να πάω sniper. Δεν βρω. Πάμε. Έρχομαι. Μήπως έχει πάει στο κάτω, έχει πάει κάτω. Ναι, κάτω αυτό. Dead. Το περίμενα ρε φίλε, το ήξερα. Είχε καμπερεθεί εδώ πέρα πίσω. Ήμουν 1000% σίγουρος ότι θα αναβάσει. Γιατί γίνεται. Βασικά όχι 10 κιλό παραπάνω. Ναι. Εδώ έχει άτομα. Ναι, όντως. Έναν ακούω. Δύο είναι. Είναι και ένας εκεί μέσα στο box. Και ένας είναι μέσα στο σπίτι. Είναι τρεις. 30.
Εγώ πούσαρα τώρα. 100. Dead ένας. Ω, έφαγα μαμού. Έλα, τους έχει. Sorry, έφυγα. Ωραίος. Δεν τένας. Έλα να πάρεις το loot του, έλα να πάρεις το loot του. Ναι, αυτό θα έλεγα. Ωραίος. Ω, με βάλανε στον αέρα, με βάλανε στον αέρα. Μην με πετύχουν. Ήρθε κι άλλος, Όχι, βλάκα, πού να μου πάρεις το edit. Δεν, με το ER του από πάνω. Όχι, το Sorry για καλύτερο. αυτό που είπα, Δεν πειράζει. Το ένα Επίσης, το έχει. παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά... Άτομο εδώ έχει! Κάποιος έκλεισε την πόρτα ή την έκλεισα εγώ. Ήταν το knock. Don't worry. Ανάτσου. Και στα πάνω. Πάρε. Το sniper μου. Φέρ' το μου αυτό. Έχει καλό SMG. Και με αυτό έχω είμαστε. Τσίμπατο, εγώ δεν το θέλω. Σίγουρος. Έφαγα από κάπου sniper μέσα από το παράθυρο. Έλα κάναμε, δεν έχει κάνει. Έρχονται, αλλά το προλαβαίνει σίγουρα. Εντάξει, το πρόλαβες. Το κλείσα. Όπα. Ρε, έφαγα μέσα από το παράθυρο μου το τέτοιο. Είναι ένας, τον έχουμε. Πιστεύω. Βάλε medkit. Μπορείς να κρατήσεις. Εδώ είναι, σε αυτή το τέτοιο είναι. Σε αυτό το κόλ. Εδώ είναι πίσω από τη σκάλα που έχει χτίσει. Νομίζω ήρθε κι άλλος ένας, ναι. Εντάξει, έλα σιγά. Τώρα που είμαι και κανονικό ήττο. Έλα πάμε. Να τον βλέπω. Λοιπόν, τον βλέπεις. Ναι. Με το 3 σπαμάρουμε. 1, 2, 3. Από πάνω ή από κάτω. Δεν ξέρω, από πάνω πρέπει να είναι. Εδώ έχει jack flash, έλα να βάλουμε jack flash. Έχει jack flash, έλα εδώ. Γρήγορα. Α, καλά φαϊτάρεις. Έλα. Βάλε το. Πάμε κάτω. Έλα εδώ. Γρήγορα. Γρήγορα γιατί μας μπαίνουν και από τα δεξιά. Ωραία, μια χαρά. Και εδώ έχει. Χτίσε. Μου την μπαίνει ένα squad. Μας την μπαίνει ένα squad. Ξύλα ρε, απλά έρχονται. Μη τους φαϊτάρεις, κάτσε εδώ, σκύψε. Δεν θα μας ακούσει. Να σε έχουν ακούσει. Είσαι σίγουρος. Τώρα κάτσε εδώ. Είναι από κάτω μας έχει ένα. Όχι, για λίγο. Βλέπω ένα φρίκι. Μας την μπήκαν. 100. Νόκα ένας. Από πού ρε φίλε, με βάρεσαν από το πλάι. Κάνω respawn. Τώρα πολύ δύσκολο, άμα μπορείς να φύγεις. Εκεί. Χίλαρε. Έχω κάνει knock τον έναν, οπότε θα καθυστερήσουν. Και εγώ τον άλλον. Άρα θα καθυστερήσουν αυτοί. Δεν σε πουσάρουν ακόμα. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν θα έχω loot τώρα, πρέπει να πάω πάλι κανένα άτομο. Α, εγώ πάω στο βουνό εδώ, άμα μπορείς να έρθεις μετά. Ωχ, την πήκα άτομα. Έχω άτομα. Αλλά έτσι να τον έχω. 100. Ένα τι. Dead. Το μη μου πεις ότι μου την παίρνει πάλι. Έκανε respawn. Ναι ρε φίλε. Έζησα κάπως από τον κύκλο. Κι εγώ έζησα. Έφαγα ένα άτομο. Και εγώ ένα sniper έφαγα, αλλά τέλος πάντων. Πριν. Τώρα δεν έχω καθόλου medkits. Βρήκα vending machine. Τέλεια. Έχει και drop μπροστά σου. Ναι, αλλά είναι στη μέση του τίποτα. Πρόσεξε από πίσω σου έχει άτομα από εκεί. Πάνω στο βουνό. Πάνω στο βουνό, ναι, τον είδα. Τον sniper. 20. Την μπαίνει, έρχομαι. Είναι πολύ low, ρε. Είναι full low. Ωραίο. Θέλω το handling, sorry. Ωραίος. Έλα.
Ωραία, και θέλω μέτρη. Και 2 βασικά θέλω. Βασικά τα... Πάρε. Αλλά έχει τα πάντα εσύ τα προφίλ τώρα εδώ. Ναι. Και έχει και το vending machine, αλλά τα έχω πάρει όλα. Να φτιάξω, μια χαρά. Έχω και τέτοιο, έχω και 50. Δεν έχει τίποτα από healing, τα έχω πάρει όλα. Έχει 50 άριστα. Α, ναι. Σύμπιστα μία. Να το πάρω. Και αγοράζω κι άλλη μία μετά. Πάμε για τα 2 drop. Πάμε, απλά με προσοχή. Γιατί τελείωσαν και τα ριμπούστρα. Υπάρχουν σναϊπεράκηδες, να ξέρεις, πριν με πέτυχαν Ούτε ένα μεταξύ snipe. του είχα και πούσαρα έτσι, ενώ είχαν τελειώσει τα ριμπούστ. Α, πάει ένα, αλλά... Έχει μέτρη. Πάω στο άλλο. Πρόσεξε, εγώ σε καλύπτω. Ψάχνω βασικά για άτομα. Τώρα αν πεθάνουμε τελείως. Ένα μπλε sniper, βαράει ένας. shopwaves. Αλλά αυτό είναι το sniper. Πρόσεξε, έχει άτομο εκεί. Τον Στα βαράμε. που είσαι τώρα. 10 άτομα έχουν μείνει, πάμε, το έχουμε. Έλα, μπες. Α, οκ. Εδώ. Ωραία, έχω και γαμίνες. Έχω και πολλά πράγματα τώρα. Έλα εδώ. Μπορούμε ίσως να βαρέσουμε κάποιο snipe. Γιατί έχει άτομα εδώ. Να το Ήρεμα μου. Όχι ρε, γιατί βάρεσε. είναι Μας crack. βαράνε και από το πλάι. Πω, κακό αυτό. 2 ήταν που είδα πίσω που τους βάρεσα, γι' αυτό τους βάρεσα. Sorry, εγώ. Να μας την... Είναι πίσω αυτοί, χιλάρουνε τώρα, δεν ξέρω τι κάνουνε. Α, Έχουμε τον κύκλο, μια χαρά. για λίγο ρε φίλε. Βλέπω έναν. Dead! Εκεί. 15 white on knock. Βγάλ' τον γιατί είναι ο συμπαίκτης του κοντά. Πρόσεξε. Ένα άτομο εδώ. Πάρε. 14 white. Είναι 28 white αυτός που μας βάραγε. Το είδα τον knock, είναι πίσω από την πέτρα. Έλα ρε τους παστικούς. Πρόσεξε, μην βγαίνεις έτσι ρε. Έλα ρε. Καλύψου τώρα. Χίλα ρε. Και χιλάρω. Dead. Dead κι ο άλλος. Μπρο, ο άλλος που έφαγες ο πρώτος είχε το loot του Θεού ρε. Έχει mob pump, τι θέλεις. Το θέλω, ναι. Γιατί έχω tactical. Όπα, κατά λάθος έβαλε ένα medkit έτσι. Και το χάλασα. Δεν πειράζει. Παιδιά, όπως βλέπετε τα πάμε πάρα πολύ καλά. Και βρήκα και exotic P90. Αλλά Ωραίο. οκ. Έχει Θέλω ένα Bixel να το πάρω. Πάρε. Βασικά το αφήνω για να πάρω το χρυσό. Καλύτερα είναι. Έλα πάρε. Έχω καλύτερα είναι. Τώρα δεν έχω καθόλου healings, μόνο ένα big shield θα έχω. Τρεις ομάδες έχουν μείνει. Και βλέπω κάτι άτομο μπροστά μου. Είναι ένα τρίο νομίζω. Από πίσω μας. Sorry. Είμαστε ένα ντουο, ένα τρίο νομίζω. Ναι. Στα Και χτίσματά μας ήταν βλάκα. Δεν ένας. Και σε μένα ένας. Είδατε Δεν κι άλλος. Κρακ. Ένα έτσι πιο άλλος. Τους έχω διαλύσει, πρόσεξε όμως, καλύψου. Γιατί μπορεί να έχει από πίσω snipe. Το solo είναι εδώ λογικά. Αυτό είναι το solo. Όχι, δεν είναι solo. Έφαγα. Dead. Α, Έχω τι πάει έκανε. 3 από το duo, νομίζω. Από το squad που ήταν. Πρέπει να τον βγάλουμε κόμπλεξ, τον έβγαλες, να το. Τον έβγαλε. τότε πώς γίνεται, έχουμε... άρα έχει μείνει ένα solo. Όχι, έχει και τα res, ναι. 2v2v1. Να το. Εδώ πέρα είναι πίσω από το δέντρο. Ναι, όχι ρε. Γιατί βάρε. 33 white. Ήταν ο white ρε, είναι ο white. Να το. Από εκεί. Τώρα τον ρε. Σπάμα ρε τον, μην τον αφήσεις. Είναι κι άλλος εδώ, είναι δύο. Μην κατεβείς, θέλουμε το high ground. Ανέβα πάλι πάνω. Δεν αξίζει να χάσουμε το high ground. Ωραία. Πήρες το kill μου. Νάτος. Είμαστε το μόνο duo, όλοι οι άλλοι είναι solos. Πάμε. Κρακ, ένα από το solo, το ένα solo. Ωραία. Μην πουσάρεις έτσι. Πρόσεξε.
Είναι πολύ low αυτός, ρε. Εντάξει, άμα είναι low τότε άντε. Ο πάνω είναι πολύ low. Ωραία. Όπα, δώσ' κι εγώ ένα στο κόλπο. Πού πήγε? Έπεσε στη μούρη του, ρε. Πήρα γολ. Όχι. Πήρα, είναι και ο άλλος, είναι και ο άλλος εκεί. Και στο είπα ρε φίλε. Δεν πειράζει. Είναι πολύ low αυτός που με έφαγε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι τώρα. Λέτε ένα. Ωραίος. Τον έχεις, είναι 1v1. Δεν θέλω να κλείσει τελείως ο κύκλος γιατί δεν έχω κανένα μέτρο. Πού είναι? Δεν μου χτίζει. Dead! Ωραίος, ρε, ωραίος. Ναι ρε φίλε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, όπως είδατε με το first try. Σας τορκίζομαι ότι ήταν first try, δεν έχουμε κάνει πολλά records. Και όπως είπα, αυτό ήταν το βίντεο. Να κάνετε όλοι ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!